Είναι γεγονός ότι το μάρκετινγκ ανακάλυψε το περιβάλλον. Οι καταναλωτές ζητούν εσχάτως όλο και πιο πράσινα προϊόντα και η αγορά δείχνει μάλλον να ανταποκρίνεται. Κάποιες φορές, βέβαια, οι καλές προθέσεις επιβεβαιώνονται, σε κάποιες άλλες όμως περιπτώσεις οι εταιρείες περιορίζονται στην πράσινη ρητορική. Οι κοινωνικές και περιβαλλοντικές διαστάσεις του μάρκετινγκ στο πλαίσιο της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης παρουσιάζονται τώρα, αυτή την ώρα, και γι' αυτό θα συνδεθούμε με το κέντρο ΓΕΑ του Μουσείου Γουλανδρίου, όπου θα συναντήσουμε τον κύριο Νίκο Αυλώνα, ο οποίος είναι διευθύνων σύμβουλος του Κέντρου Αειφορίας και Αριστείας, αλλά και τον καθηγητή, τον κύριο Αυλονίτη, καθηγητή του Οικονομικού Πανεπιστημίου, που ετοίμασαν μια δημοσκόπηση για τα ζητήματα αυτά. Καλησπέρα και στους δύο. Κύριε Αυλώνα, δεν ξέρω αν συμφωνείτε με τα περί πράσινης ρητορικής και πράσινου μάρκετινγκ, αν και εσείς διαχωρίζετε αυτά τα δύο. Εν μέρη, κυρία Χριστοφιλίβου, το CSC πρωτοστατεί σε πρακτικές λύσεις για την κλιματική αλλαγή και μέσα από την έρευνα αυτή, σε συνεργασία με το εργαστήριο Alarm, θέλαμε να βούμε σε βάθος την καταναλωτική συμπεριφορά των Ελλήνων σε σχέση με πράσινα προϊόντα και υπηρεσίες ή και γενικότερα προς συμπεριφορά των εταιριών, των καταναλωτών ως προς τις εταιρείες. Τα αποτελέσματα της έρευνας είναι εκπληκτικά. 20% των Ελλήνων έδειξε ότι έχει ευαισθητοποιημένη συμπεριφορά και προτιμά προϊόντα και υπηρεσίες από εταιρείες που έχουν φτιάξει προϊόντα φιλικά προς το περιβάλλον. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ ενθαρρυντικό. Δεν ξέρω αν μπορούμε σιγά σιγά να βλέπουμε και τις κάρτες και να συνομιλήσουμε και με τον κύριο Αυλονίτη, ο οποίος έχει την επιστημονική εποπτεία της έρευνας. Κύριε Αυλονίτη, βλέπουμε εδώ ότι οι καταναλωτές στέλνουν ένα μήνυμα στις επιχειρήσεις. 92% είναι πιο θετικοί προς επιχειρήσεις που είναι ευαισθητοποιημένες προς το περιβάλλον. Είναι γεγονός αυτό? Και εσείς αντιληφθήκατε ότι έχουν ξεκαθαρίσει οι καταναλωτές ποια προϊόντα είναι πραγματικά πράσινα? Κοιτάξτε, αυτό είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον που ρωτάτε. Απλώς θα ήθελα να ξεκινήσω και να πω ότι το green marketing αφορά το marketing προϊόντων τα οποία είναι ασφαλή προς το περιβάλλον. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τα προϊόντα παράγονται από ανακυκλώσιμα υλικά, σημαίνει ότι τα προϊόντα αυτά έχουν συσκευασία φιλική προς το περιβάλλον, συμβάλλουν στη μείωση της ενέργειας, νερού κτλ. Άρα είναι μεγάλη ευθύνη των επιχειρήσεων να παράγουν αυτού του είδους τα προϊόντα. Το θέμα βέβαια ποιο είναι, που βγήκε μέσα από την έρευνα, σαφέστατα υπάρχει αυτή η ευαισθητοποίηση. Αλλά πιστεύω ότι αν δείτε και σε κάποιες άλλες κάρτες που παρουσιάζετε. Για να δούμε λοιπόν με την ευκαιρία, δεν ξέρω αν εσείς έχετε τη δυνατότητα να τις δείτε, αλλά νομίζω ότι εμείς μπορούμε να δούμε την επόμενη κάρτα, καταναλωτές προς επιχειρήσεις. Τι ζητούν λοιπόν? 26% βλέπουμε. Θέλετε να μας τα πείτε εσείς? Κοιτάξτε, απλώς αυτό που είναι ενδιαφέρον είναι ότι ακόμα είναι το μισογεμάτο και μισοάδιο ποτήρι. Δηλαδή το γεγονός ότι ένα 25% αναγνωρίζει εταιρείες που έχουν προϊόντα φιλικά προς το περιβάλλον, αλλά ένα 75% δεν γνωρίζει. Καταλαβαίνετε πόσο δρόμο ακόμα έχουμε να διανύσουμε για να ευαισθητοποιήσουμε περισσότερο τον Έλληνα καταναλωτή και ευρύτερα τον Έλληνα πολίτη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όπως θα δείτε υπάρχει ο εξής προβληματισμός. Μέσα από την έρευνα βγαίνει σαφέστατα ότι η πλειοψηφία πιστεύει ότι οι επιχειρήσεις ασχολούνται ή προβάλλουν το κοινωνικό, το πράσινο, περισσότερο για λόγους δημοσίων σχέσεων, για να αυξήσουν τις πωλήσεις, τα μερίδια αγοράς κτλ. Συμβαίνει εν μέρει. Κάποιες φορές συμβαίνει αυτό, δεν συμβαίνει, κύριε Αυλονίτη? Βεβαίως. Αλλά το θέμα είναι να μιλάμε για πραγματικά green marketing και να μιλάμε για πραγματικά επιχειρήσεις που είναι ευαισθητοποιημένες αναφορικά όχι μόνο με το περιβάλλον, αλλά ευρύτερα στα πλαίσια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Μάλιστα. Είναι λοιπόν. Όχι, ήθελα να πω δυστυχώς, επειδή ο χρόνος είναι περιορισμένος και ελπίζω να έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε, ότι σαφώς είναι εξαιρετικά χρήσιμο το ότι και η επιστήμη ασχολείται πλέον με το κομμάτι αυτό, γιατί ο καταναλωτής χρειάζεται ενημέρωση, τη ζητάει και νομίζω ότι αυτό είναι που προκύπτει και από το δικό σας ερωτηματολόγιο. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Αν μου επιτρέπετε ένα τελικό σχόλιο, οι επιχειρήσεις που ασχοληθούν με το πράσινο μάρκετινγκ πρέπει να προσέχουν να είναι συνολικά περιβαλλοντικά υπεύθυνες σε όλες τις δραστηριότητες τους και κοινωνικά υπεύθυνες και μετά να προχωρήσουν προς το λανσάρισμα πράσινων προϊόντων. Αυτό είναι το μήνυμα που και εμείς θέλουμε να περάσουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ και τους δύο. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Και εμείς σας ευχαριστούμε θερμά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα θα μείνουμε στο μάρκετινγκ, στο πράσινο μάρκετινγκ.